Στον σχολικό χώρο, η υγεία αποτελεί το θεμέλιο της μάθησης. Η εποχική γρίπη εμφανίζεται συνήθως με ξαφνική έναρξη συμπτωμάτων. Υψηλό πυρετό, έτος, έντονη κόπωση, μυαλγίες και βήχας. Αντίθετα, οι αλλεργίες χαρακτηρίζονται από κνισμό στα μάτια, συχνό φτέρνισμα και καταρροή χωρίς την παρουσία πυρετού. Η ικανότητά σας να αναγνωρίζετε αυτενδείξεις είναι μια πράξη προστασίας. Δεν είστε ιατροί, αλλά είστε οι πρώτοι παρατηρητές των μαθητών σας. Η ενημέρωση σας επιτρέπει να προσφέρετε την κατάλληλη συμβουλή, να προστατεύσετε το περιβάλλον της τάξης και να καθοδηγήσετε τις οικογένειες προς την ανάλογη ιατρική φροντίδα. Στηρίζουμε τον άνθρωπο, όχι μόνο το αποτέλεσμα. Μετατρέπουμε την πρόκληση της υγείας σε ένα μάθημα υπευθυνότητας. Είναι η εφαρμογή της ολιστικής φροντίδας στην καθημερινότητά σας. Η υγεία, η μάθηση και η προστασία είναι οι πυλώνες του σχολείου σας. Αξιοποιήστε αυτή τη γνώση για να χτίσετε ένα ασφαλές και δημιουργικό μέλλον.